Τώρα για το Σέργιο, τι θα ήθελα να πω συντηρητής εργοτέχνης και στην ιστορία του. Με καταπλήσει πραγματικά, δηλαδή οι προσωπογραφίες πάρα πολύ καλά, τα πρόσωπα έτσι όπως τα βγάζει, και μ' αρέσει πάρα πολύ, ειλικρινά μου κάνει εντύπωση και η αγιογραφία του εδώ. Πάρα πολύ, γι' αυτό το ρώτησα πριν 10 λεπτά αν οι εικόνες έχει ζωγραφίσει ο ίδιος. Βλέπω ένα πάρα πολύ ωραίο, ότι έχει μια πάρα πολύ καταπληκτική γραμμή, πολύ καλή πινελιά και πάρα πολύ ξέρει να συνδυάζει και να φέρνει τα χρώματα. Αυτό όμως που μ' αρέσει πάρα πολύ είναι που βλέπω ένα πίνακα εδώ πέρα πίσω από μένα, αν το δείτε εδώ αριστερά, που λέει η συνοικία, δηλαδή η πόλη του ζωγράφου. Αυτό με ενθουσίασε πάρα πολύ, διότι μου θύμισε ειλικρινά, είχα την τιμή και τη χαρά να δουλέψω στο Χατζικυριάκο τον Γκίκα. Και κάθισα και δούλεψα 2 χρόνια μαζί του και πράγματι μου έλεγε μία που ήμουν αριστερός, δηλαδή ότι εσείς οι αριστεροί τραβάτε καλές πινελιές και καλές γραμμές. Του έλεγα όμως στον Γκίκα ότι εγώ δεν ζωγραφίζω, απλώς άμα ασκήσεις εσύ το έργο, εγώ στο φέρνω έτσι όπως είναι. Κάθισα λοιπόν και τον δούλεψα πάρα πολύ και όταν μπήκα μέσα ενθουσιάστηκα πάρα πολύ με αυτό το πίνακα. Και ο τρίτος πίνακας, δεν θυμάμαι πότε λέγεται εκεί πέρα που είναι η ταπέλα, μου αρέσει πάρα πολύ, ο δεξιός πίνακας. Έχω να πω τώρα για το Σέργιο, γιατί το γνωρίζω πολλά χρόνια, δεν ήξερα όμως ότι το ζωγραφίζει. Και δεν ασχολήθηκα, να πω την αλήθεια, για να μπορώ δηλαδή να του κάνω ένα καλό βιογραφικό. Έχω να πω όμως ότι αυτό που έχει σπουδάσει, αυτό το βγάζει πραγματικά και στους πίνακες. Τώρα για να μην σας κουράσω, εγώ χάρηκα ειλικρινά δηλαδή που ένας ζωγραφιώτης καλός και πολύ καλός στο πινέλο, από ό,τι βλέπω ειδικά στο πινέλο, εμένα προσωπικά με ενθουσίαζε πάρα πολύ. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, το εύχομαι κάθε επιτυχίες και θα είμαι πάντα δίπλα του. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Κύριε Πρόεδρε. Κύριος Δήμαρχος. Νομίζω στο τέλος και ο κύριος Δήμαρχος, ας πούμε, να μας πει 2 λόγια. Εγώ να σας συγχαρώ. Το είπα και προηγουμένως, κάναμε την περιοδία μαζί στα έργα σας. Να σας συγχαρώ για τη δουλειά την οποία έχετε παρουσιάσει. Να ευχηθώ κάθε επιτυχία, να πουληθούν τα έργα σας. Και πιστεύουμε η επόμενη έκταση που θα γίνει να γίνει σε μια πολύ καλύτερη Βίλα Βουγά. Και πιστεύουμε ότι θα την... Ελπίδα και πόθος πραγματικά και δικός μου, γιατί έχω εκτέσει και σε άλλα μέρη. Εδώ είναι ένα θαυμάσιο μέρος για εκθεσιακό κέντρο όπως σκεφτήκατε. Πιστεύουμε ένα μικρό προϋπολογισμό μπορεί να γίνουν αρκετά πράγματα. Με ένα μεγάλο μπορεί να γίνει κάτι. Αυτό που το αξίζει. Τουλάχιστον εκθεσιακά να στέκονται τα έργα πολύ καλύτερα από ό,τι είναι σήμερα. Εντάξει, ωραίος είναι ο χώρος, αλλά θέλει κι άλλα πάρα πολλά, πιστεύω. Κύριε Δήμαρχε, να το κάνουμε. τιμή μου, 2 λόγια. Εγώ θέλω να πω ότι είναι και τιμή και χαρά ότι παρουσιάζονται τα έργα του Στέλιου Τσαφά εδώ, τον οποίο ξέρω εδώ και πολλά χρόνια. Ξέρω τη διαδρομή του. Μη μαρτυραραπάνω, τι έχετε πάθει με τα χρόνια. Εγώ ήμουν παιδάκια, διακριτικός, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, και νομίζω ότι τιμά την περιοχή μας, η δράση του, η ιστορία του, η διαδρομή του και τα έργα του. Και επειδή υπάρχουν πιο ειδικοί από μένα για τα έργα και μπορεί και να είμαι και συναισθηματικά πιο επίοικης και πιο γαλαντόμος απέναντί του, παρόλα αυτά κρατώντας άμυνες νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλά και θα πρέπει να αναδειχθούν και να βοηθήσει και ο Δήμος ακόμα περισσότερο σε αυτό. Όχι προσωπικά εμένα, δεν είναι. Για μένα εγώ έχω ένα ταξίδι υπέροχο μέσα από τη δημιουργία και είχα πάντα. Για το Δήμο, γιατί σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα, να συνεισφέρουμε κιόλας, ας πούμε, να προχωρήσει με την προϋπόθεση ότι γίνεται πραγματικά ένα εκθεσιακό κέντρο με εργαστήρια. Εργαστήριες για τη Ράνια δεν ακούσαμε στήριγμα. Το είπε στην αρχή. Στην επόμενη έκθεση. Ευχαριστώ. Έχει μέσα και ένα μικρό μπουφέ.